Ένα μικρό ταπεινό πλάσμα του Θεού. Δεν μπορώ να σκοτώσω άνθρωπο. Αφήστε που δεν μπορώ να μιλήσω σε κανένα μέσα στο σπίτι μας. Ο μπαμπάς λείπει όλη τη μέρα για δουλειές. Η μαμά έχει τρελαθεί τελείως. Φοράει τον ηθικό της και κόβει βόλτες γύρω από την πισίνα τραγουδώντας. Ο παππούς έχει πάθει Αλτσχάιμερ. Νομίζει πως ζούμε στον πόλεμο ακόμα. Παίρνει το όπλο, σκοτώνει το κάτσι στην αυλή μας. Αφήστε που έχαμε τα δόντια της μέρας. Είχε βάλει στο λίγο αξιωματικού και είχε εξαφανιστεί από τότε. Δεν ξέρω που πήγε. Η γιαγιά δεν μιλάει σε κανέναν. Έχει αφιερωθεί στον βουδισμό. Λέει πως δεν θα μιλήσει μέχρι να πεθάνει. Έχει κάνει ορθοσκοπής. Αυτά που λέτε με την οικογένειά μου. Και όσο το σκέφτομαι, συγχύζομαι ακόμα περισσότερο. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Νομίζω ότι θα πάρω το δίκανο του παππού και θα πάω να σκοτώσω την Άννα. Νομίζω ότι έχω αρχίσει και τρελαίνομαι. Πραγματικά πρέπει να έχω αρχίσει να τα χάνω.